Απόψε είμαστε όλοι καλεσμένοι σε μια ιδιαίτερη βραδιά, ιδιωτική βραδιά, για να απολαύσουμε καταπληκτικούς τραγουδιστές οι οποίοι έχουν έρθει από το Σίδνεϊ, από την Ελλάδα και από εδώ από την Αδελαϊδα. Είναι μια φανταστική βραδιά. Βρισκόμαστε στο Sunnybrae Estate. Είναι πάρα πολύ ωραία εδώ, όπως βλέπετε κι εσείς. Οι ιδιοκτήτες έχουν κάνει μια πάρα πολύ καλή δουλειά. Όλα φωτισμένα, είναι όλα μαγικά, καταπληκτικά και αναμένουμε να δούμε και να ακούσουμε τους τραγουδιστές και να διασκεδάσουμε όλοι εδώ όσοι έχουν παρευρεθεί, 150 άτομα όπως επιτρέπει και ο νόμος λόγω της πανδημίας και πάμε να δούμε και θα επανέλθουμε σε λίγο. We are very excited tonight to be here at the Sunnybrae Estate and we have a wonderful artist coming from Sydney, from Greece and from here, from Adelaide to entertain us and we thank Defi Club from Sydney for sponsoring the night. It's a private event and everybody's looking forward to the great night. Let's go and have a look. I'm here with the owner of Defi Club of Sydney, Mr. Peter Sinadinos. Welcome, Peter, to Adelaide. Welcome to Sunnybrae. And we're looking forward to a great night tonight with lots of entertainment. Yes, yes. And thank you very much for sponsoring this private event tonight. My pleasure. And it's a great venue also. It is. And it's going to be a great night. Can you tell us a little bit about it? Well, we've got six singers. We've got Maria Stavropoulou, we've got Rafael Moraiti from Greece, Paraskevi, Selena, which is up-and-coming new singer. Who else do we have? Nikita. And Panayoti Muzuri is going to give us a little bit of a show as well. We've got a full band, full sound, and we're going to give it everything we've got for Adelaide. It sounds that it's going to be a fantastic night tonight with the great entertainment. We know most of the artists, Maria and her daughter. We're looking forward to listen to her daughter as well. Yes, yes, yes. And would you like to tell me a little bit about the Defi Club and obviously now with the COVID-19, we have been waiting for entertainment. Yeah, Defi's open every Saturday night at the moment because of COVID restrictions. Obviously, we can't let people dance yet, but we entertain them in different ways. So we're open every Saturday night from 8:30 to 3 a.m. And hopefully when COVID's over, we'll go back to Friday, Saturday and continue doing big shows and bringing them to Adelaide as well, because not many shows come to Adelaide, so that's the point of this show. Well, thank you so much for thinking of us here in Adelaide. We're very thankful that you are sponsoring this private event tonight and everybody's looking forward to having a dance. Yes, after so long. I hope they enjoy it. They definitely will give it everything we've got. And I'm sure everyone will be very happy when they leave here. Thank you so much, Peter. All the very best. Thank you. Thank you. Αυτός που περιμένω
Βοήθαμε. Ποιος θες να αρχίσει να προσπαθήσω για μένα να πω. Μα τα χίλια σε ένα λεπτό. Μέσα στη δύναμη ψάχνω γαλήνη κι αγάπη να βρω. Κράτα με εσύ ασφαλή σε έναν κόσμο σκληρό. Με ένα δικό σου φιλί όλο τον κόσμο μακριά μου να άλλαζα. Να μην έχω ψυχή σαν άγρια θάλασσα. Πες μου εσύ σαν καπό τον ανήκητο. Μόνο να υποκρίνομαι και το ιδανικό για σένα να γίνομαι. Για να δω τα ξέματα και νόμα τραγούδια. Έχω γεννήθηκα στα κύματα. Όλη η ζωή μου συναισθήματα. Να μην με ρέψεις μες στα χέρια σου. Μέσα στα χέρια. Να μην με ρέψεις στην αγάπη μου. Δεν τα φιλώ για αγάπη σου να με δω. Μαζί μου έχω τον αγαπητό μας Παναγιώτη Μουτζούρη. Βέβαια όλοι το γνωρίζετε, τον καλλιτέχνη εδώ στην Αδελαϊδα. Και απόψε ήταν υπεύθυνος για την βραδιά που περνάμε. Καλησπέρα Παναγιώτη. Καλησπέρα. Και συγχαρητήρια σε σένα και συγχαρητήρια σε όλους που διοργάνωσαν την βραδιά αυτή. Σας ευχαριστώ που ήρθατε μετά από τόσες μήνες να κάνουμε μια βραδιά έτσι μπουζουξίδικο, να περάσει ο κόσμος υπέροχα. Αλλά να πούμε ένα πολύ πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε έναν άνθρωπο, έναν αδελφό. Ένας άνθρωπος που μέσα σε 30 χρόνια σε αυτή τη δουλειά δεν έχω συναντήσει τέτοιον άνθρωπο να δίνει και όλο να δίνει και να καλέσει τόσο κόσμο απόψε, 150 άτομα, μόνο και μόνο να περάσουμε καλά απόψε με αυτό το πουσουξίδικο στυλ, όπως λέω, τον Παναγιώτη Σινάδινο και τη γυναίκα του, την Γιώτα, από το πουσουξίδικο στο Σίνι, το Defi The Sydney. Είναι μεγάλη τιμή που τους έχουμε εδώ απόψε και μας κάνουν αυτό το δώρο από την καρδιά τους. Είναι, δεν έχω λόγια να πω. Πολύ γενναιόδοροι άνθρωποι και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και απόψε είχαμε μεγάλο ωραίο ρεπερτόριο τραγουδιών, ωραίοι καλλιτέχνες, πάρα πολύ όμορφα. Ένα πολύ πλούσιο πρόγραμμα. Είχαμε απόψε πύρα, είχαμε τη Μαρία Σαυροπούλου, τον Ραφαέλ Μωραΐτη από Ελλάδα, αλλά είχαμε και της Μαρία Σαυροπούλου την κόρη, τη Σελίνα, που όταν την είδα πρώτη φορά ήταν εδώ στο Renaissance Thea πριν χρόνια και ήταν μωρό στα χέρια της μάνας μου σε ένα τραπέζι και να τη βλέπω τώρα να τραγουδάει και να τραγουδάει ωραία. Την Παρασκευή Κοντολέων, τον Νικήτα. Ένα ολόκληρο πρόγραμμα από αυτό που είναι στο Defi The Sydney, στο Σίνι αυτή τη στιγμή. Αν είναι να πάμε στο μαγαζί εκεί πέρα στο Σίνι, τέτοιο πρόγραμμα θα δούμε. Δεν έχουν αφήσει ούτε λεπτό από το πρόγραμμα για να περάσει ο κόσμος εδώ πέρα στην Αδελαϊδα υπέροχα για μια βραδιά. Και ύστερα από τόσο πολύ καιρό λόγω της πανδημίας είχαμε 8-9 μήνες περίπου για να γίνει κάποια ωραία εκδήλωση. Ήτανε όπως ο διψασμένος που θέλει νερό τόσο πολύ. Έτσι και οι Έλληνες της παρικίας μας το θέλαν πολύ. Η αλήθεια ήταν, απόψε
μπορούσαμε και να είχαμε 800 άτομα, αν ήταν ανεπιτρόπινο, αλλά δυστυχώς έχουμε νόμους, πρέπει να φύγει αυτό το κακό για το καλό, για να μπορούμε μετά να ξανακάνουμε τέτοιες βραδιές, που να ξέρει ο κόσμος, αυτές οι βραδιές είναι ένα δώρο. Το κάνουμε δώρο γιατί θέλουμε τα παιδιά μας, όπως έχω το γιο μου απόψε εδώ πέρα, να ξέρουν τι θα είναι η ελληνική διασκέδαση. Αυτό είναι το παν, αυτό έχουμε να δώσουμε στην παροικία μας. Όχι μόνο το τραγούδι τόσα χρόνια και πού θα δουλέψουμε και τι θα κάνουμε, τι μπορούμε να δώσουμε πίσω στην παροικία μας, όπως κάνετε κι εσείς με το πρόγραμμά σας. Πηγαίνετε και παίρνετε ταινίες για να προσφέρετε στον κόσμο το τι γίνεται. Έτσι θέλουμε κι εμείς με τη νυχτερινή ζωή, εδώ πέρα στην Αδλαίδα. Όλα χρειάζονται, όλα χρειάζονται. Ευχαριστώ πάρα πολύ και αναμένουμε κι άλλες τέτοιες βραδιές σύντομα. Εύχομαι και όταν περάσει αυτό το κακό, θα έχουμε μεγάλες βραδιές στην Αδλαίδα, με μεγάλα ονόματα από Ελλάδα. Και θα σας πω όταν είναι και θα ξαναρθείτε. Ευχαριστώ Παναγιώτη. Σας ευχαριστώ που ήρθατε. Ευχαριστώ.